Γεια σας παιδιά, hi guys. Είπα ότι θα τραβήξω βίντεο. Ήθελα να τραβήξω, που σας είπα ότι θα τραβήξω βίντεο. Δεν θα το κάνω το βράδυ γιατί δεν θα είμαστε εδώ. Και πρέπει να το κάνω τώρα. Θα ξεκινήσουμε με το μπάνιο αφού είμαι και εδώ. Εδώ είναι η ντουσιέρα. Εδώ είναι η τουαλέτα. Εδώ είναι το πλυντήριο, το θερμοσύφωνο. Εδώ ο καθρέφτης και ο χειροκρότης, στα καλλιτικά μου. Να σας δείξω και κάτι. Ωραία και να σας δείξω λίγο να σας πω ότι είναι τέλειο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Τα σπυράκια δεν τολμάνε να μην φύγουνε. Πάμε να δείξω. Ωραία. Για το καφέ θα φύγουμε. Τι θες παππού? Ωραία. Θα ξεκινήσουμε μετά. Πάμε με τη τραπεζαρία, το μπαλκόνι, τέλεια θέα, την πολυκατοικία, το καρότσι, τζάκι και πάμε με το σαλόνι. Το σαλόνι είναι αυτό. Αυτή τη ζώνη εδώ είναι το μπουφέ και πάμε στην κουζίνα, το ψυγείο, το μπουφέ, τα ντουλαπάκια, η κουζίνα, η τραπεζαρία που τρώμε όταν ερχόμαστε εδώ, το καντήλι και εδώ έχει το ηχείο, χαρτιά και κάτι ποτήρια. Εκεί είναι η πόρτα που έχει έναν άλλο καθρέφτη. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχει και εδώ έναν καθρέφτη. Σας έδειξα λίγο το δωμάτιο. Αυτό είναι το δωμάτιο του παππού και της γιαγιάς σου. Έχει κρεβάτι, μια πολυθρόνα, εδώ το αγάφεται και ναι. Πάμε να σας δείξουμε λίγο αυτό το μικρό δωματιάκι που είναι σαν σοφίτα να πούμε, που κοιμάται τη γιαγιά μου μερικές φορές εδώ. Εδώ είναι το κρεβάτι, εδώ. Απλά μικρά απλά. Πάμε να σας δείξουμε το δωμάτιο του θείου που κοιμάμαστε. Το κρεβάτι, ένα καρότσι, ένα άλλο καρότσι, το μπουφέ. Εδώ αυτό και η τηλεόραση μεγάλη και εδώ το μπαλκόνι. Τα μάτια μου μωρή! Τι θέα! Καλή, ο παππούς δεν μας έδωσε το λουστάκι. Θα δικό μου το κινητό ρίξε. Όχι, δικό μου είναι ρε. Δεν με νοιάζει, πας κατά. Να το. Αυτό ήτανε παιδιά. Το... χολ κάπως, πώς να το πω. Ρουέβης, δεν ξέρω. Παιδιά, φαίνεται πάρα πολύ κοντά. Παιδιά, έχω να σας πω ένα μυστικό. Έχετε κάνει like, εγγραφή, κουμπανάκι, να τα πω και στα αγγλικά. Subscribe, like, καμπανάκι. Έχετε κάνει, εγώ θα τα λέξω. Γιατί 30% δεν έχουν κάνει. 30% είναι που έχουν κάνει subscribe και 40% είναι που δεν έχουν κάνει subscribe. Πάμε να subscribe. Παιδιά, έχω να σας πω ότι το δικαιούμαι πάρα πολύ ωραία. Και είναι π.χ. Παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ. Bye, yeah. Τα λέμε subscribe, like,
καμπανάκια. Καλά, άμα κλείσει ρολό. Για μπάρι.